συγκινεί και απογειώνει με το ποιητικό της έργο, βασισμένο στην προσωπική της αισθητική για τη γλώσσα και την αντίληψή της για τη ζωή και τα πράγματα. Οριοθετεί το νεοελληνικό ποιητικό λόγο μια νέα όριμη διάσταση που αναδεικνύει τη συνέχεια, τη σημασία και τη μοναδικότητα της ελληνικής αντίληψης. Ο κάθε στίχος της έρχεται να επαληθεύσει την ποιητική της δύναμη, τοποθετώντας το έργο της στην κορυφή της πνευματικής δημιουργίας του τόπου μας. Και εκεί ο Δημουλά, ποιήτρια και ακαδημαϊκός στην έδρα της ποίησης. Γεννήθηκε στην Αθήνα και παντρεύτηκε το 1952 τον ποιητή και πολιτικό μηχανικό Άθο Δημουλά, με τον οποίο απέκτησαν 2 παιδιά. Η ποιητική διαδρομή της Κικής Δημουλά είναι πολυσήμαντη και ασφαλώς μοναδική και έχει τιμηθεί με το πρώτο κρατικό βραβείο ποίησης, το Αριστείο Γραμμάτων της Ακαδημίας Αθηνών για το σύνολο του έργου της, με το Ευρωπαϊκό Βραβείο Λογοτεχνίας, καθώς και με το μεγάλο κρατικό βραβείο ποίησης. Σε παγκόσμιο επίπεδο τώρα κατέχει ξεχωριστή θέση και το έργο της γίνεται κτήμα όλων των λαών με τις μεταφράσεις στα αγγλικά, γαλλικά, ισπανικά, ιταλικά, πολωνικά, βουλγαρικά, γερμανικά και επισημαίνω ως σημαντικό στα σουηδικά. Αξίζει το έργο της ασφαλώς και μεγαλύτερες διακρίσεις. Με το καλό και αναμένουμε η χαρισματική κορυφαία ποιήτριά μας και ακαδημαϊκός κυρία Κική Δημουλά αυτοβιογραφείται στο μονόγραμμα. Εγώ πιστεύω ότι ό,τι έχω γράψει είναι θέλημα της γλώσσας και όχι δικό μου. Νομίζω πως όταν γράφω ένα ποίημα τη γλώσσα προσπαθώ να καλοπιάσω. Η ιδέα είναι έβριμα της γλώσσας κατά μένα. Πιστεύω πάρα πολύ στη δύναμή της στην ποίηση. Πάρα πολύ. Τώρα τι σημαίνει γλώσσα? Αν σημαίνει ο συνδυασμός των λέξεων έτσι που να ηχήσουν έτσι, εάν σημαίνει η μη η σπανιότητα της λέξης που χρησιμοποιείς, εάν με αυτές τις κοινές λέξεις που χρησιμοποιείς καταφέρεις και συνθέτεις ένα νέο νόημα, όλα αυτά όμως συμβαίνουν και τα αντιλαμβάνεσαι όταν συμβούν και αν δεν ξέρουμε καθόλου αν θα συμβούν. Ευλαβούμε ανάγκη ότι εσύ έπλασες το συνεχές του κόσμου, το δώσ' μου, το δεν έχω του, αλλά τον έρωτα όχι. Όχι εσύ ανάγκη. Τον έρωτα τον έπλασε ο θάνατος, από άγρια περιέργεια να εννοήσει τι είναι ζωή. Εγώ δεν μπορώ να είμαι ένας άνθρωπος που θα έχω το στυλ του ποιητή. Δεν το φτιάξα. Και ίσως είναι αυτός ο λόγος που με προσεγγίζει τόσος κόσμος. Διότι το να είσαι προσιτός και να γράφεις ποίηματα είναι, φαίνεται, 2 πράγματα που δεν συναντώνται εύκολα. Αυτή η δουλειά του ποιητή σου επιβάλλει να φιλοξενήσεις και να εξυπηρετήσεις και μία ακαταδεξιά και μία έπαρση. Εγώ τα απέφυγα αυτά με πολλή σκέψη, όχι μόνο από τη φύση μου, με πολλή σκέψη. Νοσταλγώ τα παιδικά μου χρόνια, αλλά δεν τα νοσταλγώ γιατί ήταν έτσι ή αλλιώς, αλλά γιατί ήταν νεότης. Και αυτό με απασχολεί πάντοτε και επιστρέφω συχνά σε αυτό. Τώρα δεν ήμουνα σε θέση να εκτιμήσω εκείνη την περίοδο της αθωότητας, γιατί δεν μπορούμε να παρακολουθήσουμε τι είμαστε στην κάθε φάση, αν είμαστε αγνοί, αν είμαστε αθώοι. Πάντως ήταν τόσο περιορισμένη η ζωή και τότε. Δηλαδή ήμουν ακόμα στην Κυψέλη, ακόμα και το πατρικό μου ήταν εκεί και περνούσε όλη η ζωή και όλα τα απογεύματα του καλοκαιριού γύρω γύρω από την πόρτα του σπιτιού. Γεννήθηκε μετά από 9 χρόνια αδελφή μου.
αυτό έδωσε μια άλλη διάσταση στη ζωή εκεί. Ήταν λίγο ιδιόρυθμη η κατάσταση μέσα στο σπίτι, διότι δεν ζούσαμε η αμυγής οικογένεια. Είχαν ακολουθήσει τη μάνα μου κατά την αναχώρησή της από την Μεσίνη και δύο αδέρφια σημαντικά ομολογουμένως πρόσωπα, τα οποία δεν παντρεύτηκαν και τα οποία ζούσαν μαζί. Ήτανε και οι ρυθμιστές του βίου μας. Δηλαδή ο πατέρας μου σαν να μην μπόρεσε να έχει ρόλο, σαν να μην μπόρεσε. Πάντως ο ένας αδερφός της μάνας μου, ο Παναγιώτης Καλαμαριώτης, ήταν αυτός που μια πρωτοχρονιά μου έφερε ένα δερμάτινο βαλιτσάκι, το οποίο υπάρχει ακόμα, και μέσα ήταν οι συλλογές από τα πρώτα ποίηματα, τα οποία άνοιξε ένα σιρτάρι, διότι τα κλειδιά τον καιρό εκείνο δεν επιτρέπονταν, τα μυστικά δεν επιτρέπονταν. Λοιπόν, άνοιξε ένα σιρτάρι και βρήκε τώρα, σκεφτείτε τι αφελή σχεδιάσματα ήταν αυτά, χωρίς να έχω ιδέα από ποίηση, και πήγε και τα τύπωσε σε ένα τυπογραφείο και μου τα έφερε βιβλία, και εγώ αυτά τα έχω αποσύρει βεβαίως. Μετά από λίγο κατάλαβα ότι δεν πρέπει να κυκλοφορούν αυτά τα πράγματα. Ήταν όμως μια βαθύτατη συγκίνηση αυτή που ένιωσα. Και τώρα από εκεί και πέρα τα πράγματα γίνονται πιο σύνθετα λίγο. Ο Δημουλάς ήταν ένα κεφάλαιο πολύ σημαντικό για μένα, γιατί ήτανε δάσκαλος, ήτανε πολύ αγαπημένο μου πρόσωπο, είχε γνώσεις που εγώ δεν τις είχα, ήτανε το λεξικό μου, αντί να ανοίγω λεξικό ρωτούσα εκείνον, ήτανε. Ταξίδεψα μαζί του πολύ ωραία και δεν έγραψα ποτέ ένα στίχο χωρίς να τον δείξω για να μου πει αν θα προχωρήσω ή όχι. Και όταν μου έλεγε προχώρα, εγώ προχωρούσα. Και αυτό ήταν ένα πολύ μεγάλο πρόσθετο ταλέντο που αποκτούσα, να έχω έναν άνθρωπο ικανό να με κατευθύνει. Το σημαντικό σε αυτόν είναι ότι ενώ ήταν ποιητής ο ίδιος και ενώ λάτρευε την ποίηση, δεν ήταν αντίδικος, αντιθέτως. Δηλαδή η μανία του να με διαφημίζει ως μία ποιήτρια που θα είναι αύριο μία ποιήτρια μου προκαλούσε και στενοχώρια μεγάλη και λίγο ντρεπόμουν, και ακόμα πάντα ντρέπομαι. Ναι. Ότι ντρέπομαι με εμπόδισε να κάνω πάρα πολλά πράγματα. Ακόμα ντρέπομαι. Ντράπηκα πάρα πολύ που μπήκα στην Ακαδημία. Πάρα πολύ. Το θεώρησα πολύ μη καθόλου αντάξιά της. Όταν στρώνεις το τραπέζι, πριν καθίσεις, να ελέγχεις σχολαστικά την αντικρινή σου καρέκλα, αν είναι γερή, μήπως τρίζει, μήπως χαλάρωσαν οι εγκοπές, μήπως φαγώθηκαν οι αρμοί, αν υποσκάπτει το σκελετό σκουλίκι, γιατί εκείνος που δεν κάθεται γίνεται κάθε μέρα όλο και πιο βαρύς. Η πραγματικότητά μου είναι αυτό που είμαι, ένας άνθρωπος. Το ότι γράφω ποίηματα είναι μία ηθοποιία του ανθρώπου που είμαι. Επομένως αυτό με κάνει λίγο αφύσικη και λίγο αμήχανη. Ωστόσο είμαι υποχρεωμένη να μπω και στο ναρκοπαίδιο της ποίησης και πιστεύω πραγματικά ότι είναι σαν να πατάς νάρκη όταν μιλάς για αυτό το ανεξερεύνητο έδαφος, παρά τους πολλούς και άξιους ερευνητές που έχει ως τώρα. Ο μόνος τρόπος να μην εκραγεί αυτή η νάρκη είναι να λες δεν ξέρω. Και αλήθεια δεν ξέρω ούτε τι είναι ποίηση, ούτε πως ξεκολλάς από το σώμα της ένα ποίημα, γιατί το ξεκολλάς από το σώμα της ποίησης, να το κολλήσεις επάνω στο δικό σου χωρίς να το κακοποιήσεις. Δεν ξέρω πραγματικά τι κάνει η ποίηση και η τέχνη,
αν διώχνει τα βάρη μας ή αν τα σταθεροποιεί. Πάντως βέβαια με μία μορφή μαγικά και μαγευτικά αθωωμένη. Την ποίηση την δημιουργούμε εμείς, γι' αυτό έχει και τόσες διαφορές μεταξύ της, έτσι, άλλος αυτό και βέβαια το χάος ως εκ τούτου, αδιάφορο αυτό. Ορισμοί, χιλιάδες αμέτρητοι γύρω από την ποίηση. Είναι ένα εύγλωτο και επινοητικό το όνειρό μας να κατακτηθεί αυτό το τελικά απροσπέλαστο. Και έρχεται τώρα στο νου μου με το θέμα των ορισμών βέβαια. Τι έλεγε ο Σέξπιρ στους μαθητές του στο έργο του Άμλετ, όταν τους δίδασκε εκεί στη σκηνή πώς να πούν τα λόγια τους, και έλεγε, σας λέω ότι η ποίηση δεν είναι ούτε για τους πολλούς ούτε για τους λίγους, είναι για έναν χωριστά. Αυτό βέβαια συναντιέται και με την άποψη του Σεφέρη ότι κάθε αναγνώστης, διαβάζοντας ένα ποίημα, γράφει το δικό του ποίημα, και μέσα σε αυτό ίσως και να περιέχεται ότι οι μη μοιημένοι στην ποίηση δεν είναι αμεληταίοι αναγνώστες, και αν δεν καταλαβαίνουν το ποίημα το διαισθάνονται, και η διαίσθηση, κατά τη γνώμη μου, είναι η πρώτη μισάνοιχτη πόρτα για να μπεις στο ακατανόητο, έστω και με μόνο εφόδιο, το ξάφνιασμα που σου προκαλεί. Ο Στίβενς, αυτός ο σπουδαίος, είπε ότι η ποίηση είναι ένας φασιανός που χάνεται στους θάμνους. Όσοι ανάσα αποκτούν αυτά που γράφω, λίγοι, πολλοί, μου τις δίνουν λέξεις. Τις σέβομαι, εξαρτώμαι από αυτές, μου προκαλεί πραγματικά δέος η δυναμική παρέμβασή τους, και κάπως σαν ουρανοκατέβατη, έτσι ώστε ενώ το ποίημα μοιάζει ηττημένο και έτοιμο να υποχωρήσει γιατί έχασε τον προσανατολισμό του, έχει συμβεί μία λέξη και μόνο να μπορεί να του αλλάξει τον προσανατολισμό, οδηγώντας το σε έναν αστραπιαίο παράδρομο. Αυτό το αστραπιαίο που λέω ορίζει τον ξαφνικό τρόπο με τον οποίο βρίσκεται η λύση αυτή που ψάχνω. Είναι μαγικές οι λέξεις, τους δίνεις ένα κουρέλι και σου επιστρέφουν ένα ρούχο, το οποίο σε ντύνει σαν περίπου να είσαι καινούριος εσύ ο ίδιος. Τέλος πάντων, θεωρώ ότι αυτές οι λέξεις έχουν τεράστιο ρόλο, είναι οι μοίρες του ποίηματος όταν γεννηθεί, οι καλές και οι κακές. Άλλες του εύχονται και προφητεύουν ότι θα προκόψει, άλλες του προφητεύουν ότι θα πεθάνει. Κύριε, μη μας πάρεις κι άλλο τις απώλειές μας, δεν έχουμε που αλλού να μείνουμε. Θα φτάσω τώρα σε ένα σημείο που λίγο με πονάει. Ένας από τους ψόγους που εισπράττει η ποίησή μου είναι ότι έχει πολλούς αναγνώστες και πολλούς αφοσιωμένους αναγνώστες. Βγαίνει ένα συμπέρασμα από αυτό, ότι είμαι επιφανειακή, ότι είμαι ανοιχτή, ορθά ανοιχτή μάλιστα, μπορεί να μπει ο καθένας χωρίς να δείξει υποχρεωτικά την ταυτότητα του μοιημένου. Αλλά λέω, παρερμηνεύει, μα και η παρερμηνία είναι μια παραστρατημένη έστω αλλά δημιουργία, και αυτή είναι μια δημιουργία.
χωρίς καμία απολύτως βέβαια διάθεση τα λέω αυτά να υπερασπιστώ τους αμύητους και εμέσως και τα ποίηματα που γράφω. Θα πω μόνο πως όταν εγώ διάβασα ποιητές που με κυρίευσαν, ήμουν ένα σκέτο απόλυτο κούτσουρο, δεν καταλάβαινα τίποτα. Πρώτος ποιητής που διάβασα καθ' υπόδειξη του Άθου Δημουλά ήταν ο Καβάφης και παραμένω με μια έννοια κούτσουρο. Άλλο αν μεγαλώνοντας άρχισα να ψάχνω να βρω από ποιο δέντρο άραγε αποκόπηκα και δοκιμάζω να προσαρτηθώ, πετυχαίνοντας μόνο πότε ξερόκλαδα, πότε καλαμιά και πότε τη σκιά του ανέμου. Επομένως ευγνωμονώ και τους αμύητους που με εμπιστεύονται ως μια σκιά δέντρου και ανάμεσά τους δεν ξεχνώ το μικρό εκείνο άγνωστο κοριτσάκι που με πλησίασε ένα πρωί. Καθόμουν με κάτι φίλες στο Άσπυρο Μήλ σε ένα καφενείο και ένα μικρό κορίτσι της πρώτης λυκείου, όπως δήλωσε, λεπτό και ευχάριστο στο πρόσωπο, και τρέμοντας μου είπε «Σας παρακαλώ, είστε κυρία Δημουλά, ελάτε στο σχολείο μας στην Πάτρα να μιλήσετε». Λέω «Χρυσό μου, είμαι λίγο γριά όπως βλέπεις, δεν μπορώ να ταξιδεύω εύκολα». Έφυγε, ευχαριστώ πάρα πολύ, μου φίλησε το χέρι, έφυγε και ξαναγυρίζει τρέχοντας και μου αφήνει ένα μικρό κουτάκι και μου λέει «Εδώ σας έχω ένα σταυρουδάκι που έφερα από τα Ιεροσόλυμα για να σας φυλάει». Αυτό εγώ θα ήμουν πολύ ευτυχισμένη αν το έκανα ποίημα.